Ιερός Ναός Αγίου Αθανασίου Αψάλου, Μεγάλη Παρασκευή, ο επιτάφιος του Ιησού Χριστού, και φέτο ο Πάτερ Βασίλειος Αποστολίδης, ο ιερέας του χωριού, στόλισε τον επιτάφιο με τα παιδιά. Έγινε εντυπωσιακός το Ευαγγέλιο, επιτάφιος Τρίνος, όπως βλέπετε, αφιερωμένο στους αψαλιώτες ομογενείς, Αυστραλία, Αμερική, Γερμανία και όπου είναι στο εξωτερικό, στην Αθήνα, Θεσσαλονίκη και όπου είναι. Ο Σταυρός του Ιησού Χριστού, η αποκαθήλωση του Ιησού Χριστού, αφιερωμένο σε όλους τους ομογενείς μας. Ο Θεός να μας αξιώσει, χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση σε όλους.